Γεια σας παιδιά, Weekly Sport News, επιστρέφουμε μετά από μια εβδομάδα. Είχαμε Night of Champions την προηγούμενη Κυριακή, αρκετοί καλοί αγώνες, πάμε να σας αναλύσουμε γρήγορα. Πρώτο match, Cosmic Wasteland, Stardust, Connor και Victor νίκησαν τους Neville και Lucha Dragons. Τον καλύτερο και τον Sin Cara. Για να είμαι ειλικρινής, δεν το περίμενα να νικήσουν. Περίμενα πιο πολύ Lucha Dragons και Neville. Και εγώ αυτό περίμενα Γιώργο, αλλά εντάξει. Θα πάρουν άλλες ευκαιρίες, ακόμα νωρίς είναι, δεν είναι κανένα καλό σοβαρό μάτς. Δεν πειράζει. Επόμενο μάτς που ήθελα να κερδίσει ο Kevin Owens στο Ryback για την Intercontinental, κέρδισε. Έγινε μια, ξέρετε αυτά, Να σου πω έγινε μια κλετσιά από τον Kevin Owens και κέρδισε τον Ryback με roll-up, δεν είχε κανένα finisher το μάτς. Τι πιστεύεις εσύ Γιώργο, σ' άρεσε το μάτς? Ναι, μου άρεσε, αλλά δεν περίμεναν. Άμα το παρατηρήσεις, νίκησε με κάπως ευκολία ο Owens. Περίμεναν πιο extreme το μάτς, να κρατήσει πιο πολύ. Ναι, όντως. Ήταν και πολύ μικρό το μάτς. Ήταν μόνο 10 λεπτά για αυτούς τους δύο παλαιστές. Ναι. Αλλά και ο Owens δεν είναι πολύ παλιός παίκτης. Είναι κάπου στα 3 χρόνια, 2. Γενικά ασχολείται 15 χρόνια. Τώρα στο WWE είναι από πέρσι, αν θυμάμαι, στο NXT και ανέβηκε κατευθείαν γρήγορα. Α, ναι, όντως. Καλά. Επόμενο μάτς, εντάξει. Dolph Ziggler εναντίον Rusev. Εντάξει, αναμενόμενη νίκη του Ziggler. Αλλά βλάκα, sorry κιόλας που σε διακόπτω. Ναι, λέγε. Είδες όμως πως νίκησε. Χάρη στο τακούνι νίκησε. Εντάξει, δεν πειράζει, σημασία γιατί κέρδισε. Ναι, εντάξει και μου αρέσει πολύ ο Dolph Ziggler, ήθελα να νικήσει. Απλώς μόλις το είδα, επειδή το βλέπαμε και live εμείς οι δύο, μου φάνηκε πολύ περίεργο. Δεν πειράζει. Έπρεπε κάποιος να νικήσει. Απλώς τώρα έγινε με αυτόν τον τρόπο. Δεν έχει σημασία. Τώρα έτσι είναι το WWE. Κάπως θα κερδίσει με distraction, κάπως φορές όχι. Επόμενο match που εντάξει δεν το περίμενα να εξελιχθεί έτσι. Dudley Boys εναντίον της New Day, Big E και Kofi Kingston για τις tag team ζώνες. Κάνουν 3D Dudley Boys στον Kofi Kingston, αν θυμάμαι καλά. Ο παραιτητής κάνει 1-2 και έγινε ο Xavier Woods και καταστρέφει το match. Οι Dudley Boys ήταν ένα δευτερόλεπτο πριν τη 10η νίκη τους σε tag team ζώνες, αλλά έγινε disqualification. Σ' άρεσε εσένα αυτό? Εντάξει, καλό μάτς, αλλά δεν με ευχαριστήσε πολύ το disqualification. Και εμένα εντάξει, προφανώς θα υπάρχει rematch στο Hell in a Cell, θα το πούμε στη συνέχεια. Πέμπτο match, Charlotte με την Bates και την Becky Lynch στο πλευρό της, να παίζει με την Nikki Bella για την Diva Championship. Εντάξει, αυτό το match ήταν και αυτό πολύ καλό, 13 λεπτά σχεδόν. Υπερισχούσε στα 12 λεπτά η Nikki Bella, τραυμάτισε λίγο την Charlotte, όμως βρήκε η Charlotte τον τρόπο και κέρδισε κάνοντας την νίκη να υποτάξει και να έχουμε νέα Divas Champion. Λοιπόν, σ' άρεσε εσένα το μάτς Γιώργο? Πάρα πολύ μου άρεσε και ήθελα να νικήσει η Charlotte, επειδή τώρα παλιά μου άρεσε η Bella, τώρα δεν μου αρέσει και τόσο έχει γίνει πολύ, ξέρεις. Ναι. Για να λοιπόν, έκτο μάτς, Wyatt Family, Bray Wyatt, Luke Harper και Braun Strowman εναντίον Roman Reigns, Dean Ambrose και ένας μυστικός partner που ήταν ο Chris, ο Τσέρικο. Αλλά γύρισε και έκανε μεγάλη βλακιά. Έχασε από βλακιά. Το έχει ο Reigns, του κάνει το tag και μετά μπαίνει και χάνει. Εντάξει, πολύ αμενόμενο ήταν, δεν γίνεται να νίκαγε πάλι η Shield, ο Ambrose και ο Reigns, εντάξει. Τώρα από ό,τι είδε στο τέλος ο Jericho θα γίνει σε heel. Ναι. Θα γυρίσει heel, όχι face. Καλό είναι για αυτόν, εμένα μου αρέσει πιο πολύ σαν heel ο Jericho. Και κάποιοι λένε ότι θα παίξει μέχρι και Mania. Ελπίζουμε να το δούμε. Ναι. Τα δύο τελευταία μάτς που πιστεύω όλοι ήθελαν να δουν ήταν το Seth Rollins εναντίον John Cena για την United States Championship. Κλασικό μάτς Cena Rollins, 15 λεπτό. Νικητής ο Cena. Δεν περίμενα να κερδίσει ο Rollins. Δεν το είχα, δηλαδή θα έκλεινα τον υπολογιστή αν νικάγε ο Rollins. Ο Cena κέρδισε μετά από ένα AA που έκανε στον Rollins. Δεν πιστεύω, Γιώργο, να πίστεψε να κερδίσει ο Rollins σε αυτό το μάτς. Όχι, δεν το πίστευα. Απλώς περίμενα ή να μπει ο Kane. Α, επίσης, είδες ο Kane πήρε και καλά στο διάλογο τον Seth Rollins. Άνοιξε κάτω το ring και τον άρπαξε. Θα τα πούμε όλα μετά, μην αγχώνεσαι. Okay. Λοιπόν, και
Μάτς που δεν περίμενα εγώ να εξελιχθεί με αυτόν τον τρόπο. Seth Rollins εναντίον Sting για την WWE World Heavyweight Championship. Προηγήθηκε κατευθείαν μετά την ήττα του Seth Rollins από τον Cena. Ξεκίνησε πολύ δυναμικά ο Sting, προσπάθησε. Έκανε ένα battle bomb όμως ο Rollins, συγγνώμη, στον Sting. Τραυματίστηκε κάπως. Πήρε λίγο τα ενία του αγώνα ο Rollins. Μετά τα ξαναπήρε ο Sting. Έκανε Scorpion Deadlock. Έγινε rope break, ξαναέκανε, κάπως έκανε counter ο Rollins και κέρδισε με roll-up. Όμως... Έτσι δεν το περίμενα εγώ. Όπως και δεν περίμενα, βασικά περίμενα να έρθει ο Sheamus όπως και ήρθε. Έφτασε bro kick στον Seth Rollins και όταν πήγε να κάνει cash-in, εκεί άλλαξαν όλα. Δεν το περίμενα καθόλου να έρθει ο Kane. Εντάξει, έκανε chokeslam στον Rollins. Πήγε ο τέτοιος ο Sheamus να πει στον Kane να τον αφήσει να κάνει cash-in. Προφανώς και δεν δέχτηκε ο τέτοιος, ο Kane. Έκανε chokeslam στο Sheamus και τελείωσε εκεί το τέτοιο. Το Night of Champions. Το Night of Champions. Τώρα, λίγο, να πω κάτι. Όταν είδα τον Seth Rollins να νικάει τον Sting, μετά κατάλαβα ότι τον είχε τραυματίσει. Απλώς νόμιζα ότι πόναγε απλώς. Και όταν βλέπω το Kane, απλώς χάρηκα φάνταστα. Επειδή... Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα θα σας πούμε και κάποιους πιθανούς αγώνες που μπορεί να έχει το Hell in a Cell 2015. Ανακοινώθηκε όμως, αυτό είναι σίγουρο και δηλαδή αυτό το μάτς ήταν το μόνο που δεν είχα δει. Το μεγαλύτερο μάτς στην ιστορία για μένα, Brock Lesnar εναντίον Undertaker Hell in a Cell match. Ανακοινώθηκε κατά διάρκεια του Night of Champions, εντάξει, δεν μπορώ να περιμένω, αυτό το μάτς θα είναι ματσάρα. Δεν μπορώ, δηλαδή θα είναι πάρα πολύ ώρα. Τι πιστεύεις εσύ Γιώργο? Πρώτα πιστεύω θα νικήσει ο Brock Lesnar. Επειδή δεν είχες δει το τελευταίο τους μάτς, ο Brock Lesnar δεν παραιτιόταν με τίποτα, άντεχε μαζί και ο Undertaker. Το πιο περίεργο για μένα σε αυτό το μάτς είναι ότι θα παίξουν πρώτη φορά νομίζω Hell in a Cell ή έχουν ξαναπαίξει. Έχουν ξαναπαίξει μια φορά παλιά και έχει κερδίσει ο Taker. Λοιπόν, όμως αν το καλοσκεφτείς τώρα, ο Brock είναι σε καλύτερη φυσική κατάσταση από τον Undertaker. Μπορεί να προηγηθεί στην αρχή ο Undertaker, να το πάρει μετά ο Brock και να νικήσει. Αν το σκεφτείς κάπως έτσι. Εγώ δεν ξέρω ποιος θα μπορεί να νικήσει εδώ πέρα. Εγώ θέλω να κερδίσει ο Lesnar πάντως, δεν θέλω τον Undertaker. Κι εγώ. Άλλο μάτς που μπορεί να. Το Lesnar ή Undertaker είναι σίγουρο. Άλλο μάτς που μπορεί να γίνει που είναι 90% σίγουρο είναι Seth Rollins εναντίον Demon Kane. Και γι' αυτό είναι σε μάτς για τον τίτλο του Rollins. Ελπίζω να δούμε και εκεί πέρα ένα καλό μάτς. Μετά θα έχουμε rematch λογικά του Kevin Owens εναντίον του Ryback για τον Intercontinental τίτλο. Εντάξει, ελπίζω να δούμε ένα καλό μάτς εδώ πέρα. Δεν γίνεται δηλαδή να δούμε την ίδια σαπίλα όπως είδαμε στο Night Champions. Τι πιστεύεις εσύ Γιώργο? Όντως. Επίσης ήθελα να πω ότι ο Kane όταν ξαναείδε το Seth Rollins δίχως τη μάσκα, δίχως αυτά, ισχυριζόταν ότι δεν ήταν αυτός που τον τράβηξε κάτω στο ring. Ναι, δεν το εκτέθηκε. Ναι. Αυτό, ναι. Αυτό. Επόμενο μάτς που λογικά θα γίνει θα είναι το Dudley Boys εναντίον New Day για τους tag team τίτλους και πιστεύω θα έχει stipulation αυτό το μάτς, θα είναι tables match. Όσοι δεν ξέρουν, tables match είναι κερδίζεις μόνο αν ρίξεις τον αντίπαλό σου και σπάσει το τραπέζι. Μπορεί να δούμε Chris Jericho εναντίον Dean Ambrose, ωραίο ματσάκι μπορεί να είναι αυτό. Πολύ ωραίο. Επιτέλους να δούμε Roman Reigns εναντίον Bray Wyatt, ίσως σε Hell in a Cell match. Ναι. Μπορεί να θα μ' άρεσε εμένα. Μπορεί να δούμε ένα triple threat match Charlotte εναντίον Nikki Bella εναντίον Page που έκανε heel turn τη Δευτέρα στο Raw για το τίτλο Divas. Και μένει ένα match John Cena εναντίον δεν ξέρουμε ποιον. Μπορεί κάποιος να κάνει promo και feud μαζί του για τον US title. Εγώ πιστεύω εναντίον του John Cena ή θα είναι ο Kevin Owens, ήταν και ο Kevin Owens, ο Brock, αυτή, ή ο Rusev. Ο Rusev θα μπορεί να είναι, γιατί ο Owens δεν γίνεται να είναι και Intercontinental και United States. Σωστό. Και λες να όχι είναι τρελός,
Δεν γίνεται αυτό. Ε. Δεν έχει καμιά λογική να παίξει ο τέτοιος ο Lesnar για τον United States. Δεν μπορεί, δεν γίνεται. Οκ. Συγγνώμη που ρωτάω, πόση ώρα έχουμε ακόμα, γιατί δεν... Έχουμε άλλο ένα 5 λεπτό. 4,5 λεπτά. 4,5 λεπτά. Ωραία. Τι να πούμε, να κάνουμε review του SmackDown, ξέρω εγώ, που έγινε την Πέμπτη. Έχουμε πρώτο match, Ryback και Dolph Ziggler εναντίον των αντιπάλων τους στο Night of Champions. Ποιοι ήταν αυτοί, Γιώργο? Συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Έπαιξαν tag team match, η Ryback με τον Dolph Ziggler εναντίον των Ρούσεφ και Owens. τον Kevin Owens και τον Rusev. Ναι. Ο Owens Υποχώρησε ο Owens. έφυγε ο Owens. Δεν ήθελε άλλο partner τον Rusev. Έκανε super kick ο τέτοιος, ο Ziggler, και έκανε σέλτσοκο μετά ο τέτοιος ο Ryback και πήραν την νίκη. Μετά είχαμε ένα πρόμο της Page που ήταν πολύ κακιά. Δεν ζήτησε συγγνώμη από κανένα, δεν έγινε τίποτα. Χαστούκησε και την Νατάλια. Χαστούκησε την Νατάλια, ναι. Και μίλησε άσχημα για τα πρώην μέλη της Team PCB, που ήταν εκείνη η Page, η Charlotte και η Becky Lynch. Ναι. Μετά είχαμε ένα πολύ καλό match, Luke Harper εναντίον Roman Reigns. Πολύ καλό match. Ο Luke Harper έκανε super kick, έφαγε μετά Superman Punch, πήγε να κάνει το discuss close line, αλλά έφαγε speed και ο Roman Reigns προφανώς θα κέρδιζε αυτό το match με τον Luke Harper. Ένα match που δεν το περίμενα. Νίκησαν οι New Day, τους Lucha Dragons και τον Evil. Ναι. Δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή, Xavier Woods δεν είχε παίξει ποτέ, είχε να παίξει τόσο καιρό. Και έκανε ένα απλό kick στον Sin Cara Και τον και τζάκισε. νίκησαν. Εντάξει. Καθόλου καλό, δεν μ' άρεσε. Ναι, ούτε εμένα. Εμένα επίσης δεν μου αρέσουν καθόλου οι New Day, το στυλάκι τους και αυτά. Εντάξει, απλό είναι το θέμα. Έχουν το στυλ του. Ο καραγκιόζης είναι ο Xavier Woods. Οι άλλοι Ναι. έχουν ταλέντο. Δηλαδή και ο Kofi είναι πολύ αθλητικός. Ναι, το ξέρω. Θα μου αρέσει πιο πολύ ο Kofi από αυτούς τους τρεις. Και εμένα. Εντάξει, το Big E παλιά ήταν πολύ καλός. Τώρα εντάξει, δεν μου αρέσει και τόσο. Εντάξει, άλλο μάτς ήταν ο Σεζάρο που έπαιξε με τον Bo Dallas. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σας πω Ναι. ο Σεζάρο, αλλά με ρόλα. Και main event είχαμε τον Seth Rollins να αντιμετωπίζει τον Dean Ambrose. Τον έλεγχο το μάτς στο τέλος το είχε. Ο Dean νομίζω. Όχι, δεν το είχε, ο Δεν το τέτοιος. Μισό. Ο Seth. Το είχε ο Seth, ναι. Ήταν ο Seth, όμως μπήκε το Titatron, το theme του Kane, απόσπασε την προσοχή, έκανε ρόλο από τέτοιος, ο Ambrose και πήρε την νίκη. Αλλά Και ο... ίσως, Συγγνώμη κιόλας που σε διακόπτω. Αλλά ο Seth ισχυριζότανε, και εγώ νομίζω έγινε αυτό, ότι έκανε kick out στο 2 προς το 3. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι. ναι, έχεις δίκιο. Θα δούμε τι θα γίνει τη Δευτέρα. Πιστεύω να έχουμε καλό match. Και όπως έχει ανακοινωθεί, ο Undertaker θα είναι στην περιοδία του WWE στο Μεξικό και θα παίξει με τον. Θα γίνει επανένωση Brothers of Destruction. Επιτέλους, δηλαδή. Αυτό το ήθελα πάρα πολύ να σου πω την αλήθεια. Εδώ Θα δούμε δηλαδή Kane και Undertaker εναντίον του Luke Harper και του Braun Strowman. Ναι. Ωραία, θα δούμε ένα καλό match. Λοιπόν, την επόμενη εβδομάδα θα πούμε για το. SmackDown, τι έγινε. Και για το Champions League θα έχουμε. Αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και τον Γιώργο που κάναμε το τέτοιο. Το βίντεο. Λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να σας πω να μας κάνετε follow στο Instagram και γράψτε μας στα comment και πιστεύω ότι θα νικήσουν σε ένα από αυτά τα match και θα σας γράψω και το όνομα του Instagram στο description. Και άμα θέλετε να σχολιάσετε, άμα θέλετε να βάζουμε κανένα πλέον βίντεο, ξέρω εγώ, για ιταλικό, ισπανικά και αγγλικά πρωταθλήματα, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα, θα βρούμε χρόνο, μην αγχώνεστε. Τέλος πάντων, αυτά ήταν για σήμερα, ευχαριστούμε πολύ. Ναι, και να απολαύσετε όλα αυτά τα μάτς που θα άμα τα δείτε live. Γεια σας.